Καλώς όρισες στο Win-Win Podcast. Είμαι η Χριστίνα Πίκουλα, Mindset Coach, Woman Motivator και δημιουργός των ημερολογίων προσωπικής ανάπτυξης Happy Choices. Είμαι εδώ για να σε βοηθήσω να ξεκλειδώσεις τη χαρά και την επιτυχία στη ζωή σου. Ο σκοπός μου μέσα από το Win-Win Podcast είναι να δεις τις άπειρες δυνατότητές σου και να αξιοποιήσεις στο μέγιστο τα ταλέντα σου, ώστε να γίνεις ο άνθρωπος που πραγματικά επιθυμείς. Καλή ακρόαση και να θυμάσαι, κέρδισε τη ζωή. Σου αξίζει. Καλώς ήλθες σε ένα ακόμα επεισόδιο του Win-Win Podcast. Είμαι η Χριστίνα Πίκουλα και σήμερα έχουμε ένα ταξιδιάρικο επεισόδιο, γιατί μαζί μου είναι η Μαριέτα Σαριγιαννίδου, founder της Mind, και γενικότερα να πούμε ότι οργανώνει retreat σε όλο τον κόσμο, οπότε μείνε συντονισμένος σε αυτό το επεισόδιο, γιατί έχουμε να μάθουμε πάρα πολλά. Μαριέτα, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ. Ήρθα απευθείας από Κούβα, φέρνω ταξιδιάρικη ενέργεια. Τα πάγω. Και έχουμε να πούμε και πολλά και για Καπαδοκία μαζί που έχουμε ωραία να ανακοινώσουμε. Έτσι. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που θα συνεργαστούμε, που ήδη συνεργαζόμαστε δηλαδή και χτίζουμε έτσι μια διαδρομή παρέα. Είσαι ένα από τα άτομα που θαυμάζω, πριν καν σε γνωρίσω, να σου πω. Ούτε εγώ στο έχω πει αυτό, γιατί με τη Μαριέτα γνωριζόμαστε ελάχιστα. Και ο λόγος με τον οποίο έγινε το πρώτο βήμα για τη συνεργασία, να πούμε, ήταν ότι γνωριστήκαμε πρώτη φορά διαζώσεις στο live project της Keybooks. Εκεί κοιταχτήκαμε, καθόταν ακριβώς από πίσω μου. Και ήταν η αφορμή έτσι να τα πούμε από κοντά, να γνωριστούμε, γιατί συνήθως τα είχαμε πει κάνα 2 φορές μέσω social. Έρωτας με την πρώτη ματιά θα πω, γιατί στην ουσία σήμερα θα γνωριστούμε. Έτσι, εδώ, ακριβώς, χωρίς να έχουμε σκηνοθετήσει τίποτα, live καιρό. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ, χαίρομαι πολύ που όντως κάνεις win-win podcast και win-win συνεργασίες, και το αισθάνομαι γιατί μιλήσαμε 2 άγνωστες, καταλάβαμε ότι είμαστε σε μια κοινή γραμμή, σε ένα κοινό flow και είπαμε πάμε να κάνουμε μια τρέλα μαζί, που είναι ένα retreat στην Καπαδοκία, το Your Magic Mirror, θα ταξιδέψει αυτός ο καθρέφτης εκεί. Έτσι, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Πριν φτάσουμε όμως εκεί, θέλω να μάθω πράγματα για τη Μαριέτα, για την πορεία της, γιατί η Μαριέτα δεν είναι λίγο το διάστημα στο οποίο έχεις μπει, έχεις διοργανώσει, έχεις δημιουργήσει τη Mind και όλα αυτά τα retreat σε όλο τον κόσμο, ξαναλέω. Και θέλω να μας πεις λίγο πριν φτάσεις σε αυτό το σημείο. Πώς ήταν η ζωή? Πώς συνέβη αυτό το πράγμα και κάνεις τόσο ωραία πράγματα? Μεγάλη αλλαγή θα πω, έκανα. Εγώ ξεκίνησα λοιπόν με το όνειρο να μπω στα corporate περιβάλλοντα, να φτάσω να πάω με ένα ταγέρ και τακούνια σαν marketing manager σε εταιρείες. Τα κατάφερα. Κάπου εκεί, δυστυχώς, αλλά και ευτυχώς παράλληλα θα πω, μου χτύπησε την πόρτα ένα σοβαρό θέμα υγείας. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο κλικ στο να συνειδητοποιήσω που, πότε και πώς ήμουν πραγματικά ευτυχισμένη. Κάθε φορά που το λέω λίγο ζορίζομαι, αλλά θέλω πολύ να το μοιραστώ γιατί έγινε ένα λάθος γιατρού λοιπόν και βρέθηκα 6 μήνες στο νοσοκομείο. Στο πρώτο 24ωρο άκουσα τη φράση «Δεν ξέρω αν θα βγάλεις το βράδυ». Wow. Και μπορώ να πω ότι αυτή ήταν η στιγμή που είπα ή τώρα ή ποτέ, θα κάτσω και θα γράψω λέξεις, φράσεις, ανθρώπους, ονόματα που μου γέμιζαν την καρδιά ευτυχία. Και έτσι ξεκίνησα, αφού κατάφερα, έζησα, είμαι εδώ μαζί σας, βγήκα από το νοσοκομείο. Αυτό το manifestation που λέμε, χωρίς να το ξέρω, αρκετά χρόνια πριν, είχα γεμίσει το σπίτι μου με post-it, γράφοντας community, οικογένεια, ταξίδια, εράσμους, ενήλικη κατασκήνωση, λέξεις που απλά γέμιζα ευτυχία. Τέλειο. Ήμουν ένας traveler τότε, φοιτητικά χρόνια, backpacker, έπαιρνα το backpack μου, ταξίδευα, είχα αρχίσει να εξερευνώ τον κόσμο μόνη. Υπήρχαν πολλές στιγμές που ήμουν μόνη και έλεγα θα ήθελα να έχω κάποιον να το μοιραστώ όλο αυτό που ζω τώρα, και στεναχωριόμουν που ήμουν μόνη. Οπότε άρχισε η ιδέα το να θέλω να ταξιδέψω με ανθρώπους. Μετά τις σπουδές μου γύρω από το marketing, άρχισα να κάνω σεμινάρια για event organizing, festival organizing, και εκεί μια μέρα αυθόρμητα μου βγήκε η φράση «Θέλω να κάνω κάτι που να έρχονται οι άνθρωποι κοντά μου κάμπιες και να φεύγουν πεταλούδες». Έτσι, όσο αστείο αν ακούγεται και αυτό, γέλασε και η τάξη μαζί μου. Εν τέλει το πήραμε σαν case study εκείνη την ημέρα και πήρε μια πρώτη μορφή. Κάνω μια παύση, συνεχίζω τα μεταπτυχιακά ξανά στο corporate περιβάλλον, δεν βάζω μυαλό, μέχρι που κοντά στη δεύτερη έτσι, περίοδο της καραντίνας του COVID που βιώσαμε και πολλοί κόσμος έκανε αλλαγές εκεί, ξαναμπαίνω νοσοκομείο. Okay. Και εκεί πέρα ήταν η οριστική αλλαγή. Είπα,
δεν υπάρχει άλλο περιθώριο. Δυστυχώς είχε να κάνει με το θέμα υγείας που είχα περάσει παλιότερα. Πυροδότησε το αναπνευστικό που ήταν σε αυτή την περιοχή το πρόβλημά μου και έπρεπε να μείνω ξανά σε νοσοκομείο αναφοράς με πολλά περιστατικά, να μείνω εντός και να με περιθάλψουν τουλάχιστον για 1-2 εβδομάδες. Μόνη, χωρίς να μπορεί κανείς να με επισκεφτεί. Και εκεί πέρα άνοιξα το τετράδιό μου, άνοιξα το χάρτη στο Google Maps και είπα θα κάνω ένα yoga retreat όπου είναι ανοιχτά αυτή τη στιγμή και δέχονται τουρίστες. Ανοίγω το χάρτη, διαβάζω Κώστα Ρίκα, Σεϊχέλες. Λέω θα πάμε στις Σεϊχέλες για ένα yoga retreat, χωρίς να ξέρω κανέναν και τίποτα, με 1.000 followers στο προφίλ μου, γιατί λέω οι Έλληνες γνωρίζουν το πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες. Αυτό. Και έτσι διοργανώνω, αυτό ήταν το business plan, το πρώτο yoga retreat στις Σεϊχέλες με την συνεργάτη μου τότε την Άννα τη Ζόρζου και αρχίζει το ταξίδι. Συνειδητοποιώ όταν φτάνουμε εκεί μαζί με 15 άτομα τι σημαίνει πραγματική ευτυχία, ολοκλήρωση, τι θέλω να κάνω σε αυτή τη ζωή, πώς είδα ανθρώπους να έρχονται με μάσκες χωρίς να κουμπιόμαστε στο αεροδρόμιο και να φεύγουμε αγκαλιασμένοι με κλάματα για όλο αυτό που βιώσαμε. Τι ωραία. Και έτσι μπήκε στη ζωή μου η λέξη retreat. Έχω ανατριχιάσει από αυτή την ιστορία, πραγματικά. Ολόκληρη η σπονδυλική μου στήλη αυτή τη στιγμή είναι σε περίεργη κατάσταση από αυτό το οποίο σκέφτομαι για σένα. Και πραγματικά δεν είναι τυχαίο που σε θαύμαζα πριν καν σε γνωρίσω. Γιατί αντιμετώπισες αυτό το πρόβλημα υγείας, όπου τελικά κατάφερε να σε αφυπνίσει. Και καθημερινά άνθρωποι περνάνε 1.002 θέματα και δεν αφυπνίζονται με τίποτα. Και το δεύτερο είναι ότι χωρίς να γνωρίζεις, επί της ουσίας πρακτικά πράγματα, μπήκες στη δράση για να ζήσεις το όνειρο. Και ρωτώ, μπορεί να είναι δύσκολο, μπορεί να είναι για κάποιους να φαίνεται κατόρθωτο, αλλά ρωτώ, ποιοι από εμάς κάνουν αυτό το άλμα? Και πάμε ρε παιδί μου, να δούμε. Θέλει να το αρπάξεις, να αρπάξεις την ευκαιρία αυτό που θα εμφανιστεί μπροστά σου. Έτσι. Εμένα ήταν το momentum, ήταν η πίστη στο ότι αυτό πρέπει να γίνει τώρα. Ήμουν συνδεδεμένη πολύ με τις ανάγκες μου μετά από τόσο καιρό μέσα στο νοσοκομείο και δουλεύοντας με μένα. Οπότε θέλει σίγουρα να αρπάξεις την ευκαιρία. Όλα μπορούν να γίνουν και το πιστεύω 100% μετά από ό,τι βίωσα. Ήμουνα σε ένα τελείως διαφορετικό corporate περιβάλλον. Έφυγα από εκεί, μπήκα στον τουρισμό χωρίς να έχω ιδέα τι σημαίνει τουρισμός. Μέχρι να φτάσω τώρα στην Mind Retreats που έχουμε τουριστικό γραφείο, επίσημα όλα αυτά που έμαθα στην πορεία. Ναι. Αλλά έχουμε τη δύναμη πια του digital, του ίντερνετ που είναι στα χέρια μας μονίμως. Υπάρχει ευκαιρία, τα εργαλεία. Οπότε θεωρώ πραγματικά ότι δεν υπάρχει κάτι που θέλω να κάνω και δεν μπορώ να το κάνω. Σίγουρα μπορώ να τα καταφέρω, ό,τι τρελή ιδέα και να έχω, που σας είπα μια αρκετά τρελή ιδέα. Όχι, πάρα πολύ τρελή. Δεν είχα πάει ποτέ στις Σεϊχέλες. Καλά θυμόμουν ότι είναι πολύ πρόσφατη η Mind. Έχει περίπου όλο αυτό που το ξεκίνησα γύρω στα 3,5 με 4 χρόνια. Χωρίς κάποιο background γύρω από αυτό, χωρίς βοήθεια. Απλά πήρα την απόφαση και άρπαξα, όπως λες, την ευκαιρία. Μπορεί να γίνει αυτό το switch και η αλλαγή, αρκεί να ακούσω πραγματικά τον εαυτό μου και να κάνω αυτό που έχω ανάγκη εκείνη τη στιγμή. Δεν σημαίνει ότι θα το κάνω για πάντα, δεν σημαίνει ότι θα είναι απαραίτητα η σωστή απόφαση. Αλλά και τώρα να σταματήσω τη Mind και το retreat organizing, έχω την αυτοπεποίθηση ότι μπορώ να καταφέρω πραγματικά τα πάντα. Και αφού κατάφερα να ζήσω και να φύγω από το 24ωρο που μου είπαν ότι πεθαίνεις, και έφτασα σήμερα να είμαι εδώ με όλα αυτά, νομίζω ότι πραγματικά, σας το λέω εγώ, δεν υπάρχει κάτι ακατόρθωτο. Χαίρομαι πραγματικά, ξαναλέω και θα το λέω, γιατί το momentum, που οι περισσότεροι πιστεύουν ότι για να έρθει αυτό το momentum έρχεται κάτω από τις τέλειες και ιδανικές συνθήκες που όλα είναι τακτοποιημένα, το δικό σου το momentum... Ποτέ θα πω. Ποτέ. Και από τους περισσότερους ανθρώπους που γνωρίζω, όταν γνωρίζω γενικότερα επιτυχημένους ανθρώπους ή ανθρώπους που είναι πάρα πολύ καλοί σε αυτό που κάνουν, δεν έρχεται ποτέ τίποτα easy. Έτσι ακριβώς. Έτσι. Και ίσα ίσα νομίζω είναι το μεγαλύτερο μάθημα όταν έρχεται και σε δύσκολες στιγμές, χωρίς να χρειάζεται πάντα να ζω δύσκολες καταστάσεις, αλλά εκεί είναι που θα πεις ότι έχω φτάσει ίσως πάτο και ήρθε η ώρα να κάνω την μεγάλη αλλαγή. Ναι. Γιατί ίσως δεν υπάρχει και παρακάτω, έτσι. Είναι φορές που εγώ αυτό αισθάνθηκα στη δική μου περίπτωση. Ότι είπα, εντάξει, δεν πήρες το μάθημά σου την πρώτη φορά, ξανά νοσοκομείο, ξανά στο τίποτα.
ή τώρα ή ποτέ. Και έτσι ξεκίνησα να ζω πιο κοντά σε αυτό που πραγματικά με κάνει ευτυχισμένη. Πέροχα. Με πολλές δυσκολίες θα πω στην πορεία. Έτσι. Δεν ήταν ένας εύκολος δρόμος. Μην νομίζουμε ότι η επιχειρηματικότητα, η διοργάνωση retreat σε Ισλανδία, σε Σεϊχέλες, Πορτογαλία, Καπαδοκία που θα πάμε μαζί, Μαρόκο, Ταϊλάνδη, Μπαλί, Κούβα. Extreme προορισμοί, δύσκολοι προορισμοί, μεγάλη ευθύνη, αλλά δεν το αλλάζω με τίποτα, γιατί μεταμορφώνονται πραγματικά οι κάμπιες σε πεταλούδες μπροστά μου. Γίνεται δουλειά 6-7 μέρες συνεχόμενα και όταν βλέπω τους ανθρώπους να έρχονται με ένα πιο σκοτεινό πρόσωπο και να φεύγουν με ένα πιο φωτεινό και με ανοιχτά φτερά, εγώ εκεί φορτίζω και ψάχνω τον επόμενο προορισμό και τον επόμενο συνεργάτη, γιατί κάθε φορά έχουμε ένα άλλο εργαλείο στα retreat μας, με βάση τα αιτήματα και τις ανάγκες του κόσμου. Σωστά. Μπορεί να είναι yoga, δεν είναι όμως μόνο η yoga στα retreat, είναι το coaching όπως έχουμε μαζί, είναι βασικό κομμάτι η αυτοβελτίωση και η ψυχολογία που έχω ανάγκη να δουλέψω λόγω της ρουτίνας. Οπότε μόλις φύγω έξω από το comfort zone, πάω σε έναν μαγικό τόπο, γιατί όπου πάμε είναι ένας και ένας οι προορισμοί. Αυτό είναι αλήθεια, από ό,τι έχω δει. Και αφεθώ στο να παρατηρήσω τι έχει να μου πει αυτός ο τόπος. Κάθε μέρα τα sessions και τι δουλεύω με τον expert που έχω εκεί, τον instructor που είναι μαζί μου. Απομονωμένη από την καθημερινότητα, δεν έχω άλλη επιλογή παρά μόνο να αλλάξω, να μεταμορφωθώ, γιατί είμαι όλη μέρα σε αυτή τη συχνότητα της αλλαγής, της παρατήρησης, της βελτίωσης. Και είναι πραγματικά μεταμορφωτική εμπειρία και αλλάζω κι εγώ μαζί με το group. Αυτό ήθελα να σου πω, ότι κάθε φορά με κάθε group που δουλεύεις τελείως διαφορετικά πράγματα, είναι και για σένα ένα εσωτερικό ταξίδι, όσο και αν είσαι απασχολημένη με τα διάφορα που τρέχουν για το retreat, της διοργάνωσης, του προγράμματος κλπ. Αλλά φαντάζομαι ότι παίρνεις και εσύ πάρα πολύ δύναμη και ενέργεια και σύνδεση πάνω απ' όλα μέσα από όλες αυτές τις επαφές που έχεις. Θα μείνω λίγο στη σύνδεση, γιατί θυμάμαι το πρώτο μου retreat που έφυγε το group και είχα αποφασίσει να κάτσω άλλη μια εβδομάδα. Εγώ να απολαύσω τις Σεϊχέλες και να εξερευνήσω τον τόπο. Θέλω να πω ότι δεν άλλαξα τίποτα από το πρόγραμμά μου, γιατί είχα μελετήσει τόσο πολύ το Google Maps, ήξερα τα χωριουδάκια από τον χάρτη και έμεινα για να εξερευνήσω, αλλά εν τέλει είχα μείνει σε μια παραλία στεναχωρημένη που έφυγε το group, γιατί βιώνω τέτοια σύνδεση με την ομάδα μου. Και ο εκάστοτε δάσκαλος το ίδιο, όπου μετά δεν είχα νόημα για μένα οι Σεϊχέλες χωρίς τους ανθρώπους εκεί. Οπότε οι άνθρωποι είναι αυτοί που κάνουν την αλλαγή και η δυναμική της ομάδας είναι κάτι μαγικό το οποίο συμβαίνει. Το βλέπω και εγώ από τα μαθήματά μου, είτε είναι online, είτε είναι διαζώσεις, είτε retreat, είτε workshops τα οποία διοργανώνω και εγώ αντίστοιχα. Η σύνδεση των ανθρώπων και η σύνθεση των ανθρώπων δεν είναι ποτέ τυχαία. Έτσι. Δηλαδή, οι 5, οι 10 άνθρωποι που έχουν αποφασίσει να είναι ταυτόχρονα σε εκείνο το σημείο, τελείως ασυνείδητα, έτσι, αλλά πολύ συνείδητα πήραν αυτή την απόφαση, έχουν έρθει στο συγκεκριμένο σημείο για να δουλέψουν πολύ συγκεκριμένα πράγματα και έχουν ανάγκη τις ενέργειες των άλλων ανθρώπων. Γι' αυτό και βρίσκονται και εκεί. Και τα μαθήματα. Έτσι. Και στην προηγούμενη ερώτηση επανέρχομαι ότι από κάθε έναν που συμμετέχει, που φυσικά δεν ήρθε τυχαία και το καταλαβαίνουμε στο τέλος του retreat, έχουμε δει φανταστικές συμπτώσεις να συμβαίνουν. Άνθρωποι που είναι 60 χρονών και ήταν συμμαθητές στο δημοτικό και το συνειδητοποιούν κατά τη διάρκεια του retreat στην Καπαδοκία, ας πούμε. Άνθρωποι που έχουν συνδέσεις ή παρόμοιο βίο, παρόμοια θέματα που αντιμετωπίζουν εκείνη την περίοδο. Στην ουσία τι γίνεται, καθρεφτιζόμαστε και όπως και εγώ εξελίσσουμε πτυχές του εαυτού μας που έχει έρθει κάποιος να μας τις δείξει φως φανάρι μπροστά μας 7 μέρες όλη μέρα και άμα θες μην αλλάζεις μετά, έτσι. Δεν έχεις ευκαιρία. Ναι. Και επειδή τα retreat είναι πριβέ ομάδες, δεν διοργανώνω ποτέ κάτι massive. Εντάξει, ποτέ δεν θα πω ποτέ, αν έρθει ανάγκη θα το κάνω, αλλά προσπαθώ να είναι πριβέ group, να παίρνουμε όλη την πληροφορία και τη φροντίδα σαν ομάδα, ο καθένας προσεκτικά, γιατί αν είναι πάρα πολλά άτομα σίγουρα δεν μπορούμε να το πετύχουμε αυτό με μεγάλη επιτυχία. Ισχύει, ναι. Οπότε οι άνθρωποι που θα διαλέξουν να έρθουν σε ένα privé retreat σίγουρα είναι φιλτραρισμένοι και έχουν κοινά με τους υπόλοιπους που επιλέξανε κάτι αντίστοιχο. Έτσι. Δεν είναι απλά ένας τουρισμός. Σίγουρα εξερευνούμε τον τόπο όσο καλύτερα γίνεται, γιατί είμαι freak με αυτό, να έχουμε τον ντόπιο, τον οδηγό να μας πάει στα καλύτερα. Αλλά αν διαλέξω να πάω σε ένα retreat, σίγουρα θα έρχομαι με μια πρόθεση, με μια
ανάγκη για να δουλέψω κάτι. Και αυτό το κάτι πολύ συχνά μοιάζει και με το διπλανό. Και έτσι γίνονται οι αλλαγές ακόμα πιο γρήγορα και επιτυχημένα. Σωστά. Γιατί το βλέπω να συμβαίνει στην ομάδα. Βλέπεις και υπάρχει και η ροή μέσα στην ομάδα όταν υπάρχει η σύνθεση αυτή η μαγική που υπάρχει. Οπότε και τα πράγματα. Ενδιαφέροντα, όμορφοι άνθρωποι που συναντιούνται, που δεν μπορούν να βρεθούν αλλιώς στην πόλη, μπορεί να μένουν στην ίδια πόλη και δεν έχουν συναντηθεί ποτέ. Και μετά φυσικά βλέπουν να γίνονται φιλίες ζωής, να έρχονται 2-3 μαζί στο επόμενο retreat και να δημιουργείται μια κοινότητα ανθρώπων με πολύ όμορφα και κοινά ενδιαφέροντα πια. Έτσι. Να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί επιλέγεις τους δύσκολους εισαγωγικά προορισμούς? Το κατάλαβες. Λοιπόν, το ταξίδι της κάμπιας που γίνεται πεταλούδα δεν είναι ποτέ εύκολο. Έχει τα σκοτάδια του, έχει τη διαδικασία της μεταμόρφωσης και παρατήρησα ότι σε ένα πολύ safe περιβάλλον που έχω ξαναπάει στην Ελλάδα, κάνω και κάποια retreat στην Ελλάδα σίγουρα, αλλά σε ένα safe περιβάλλον που έχω ξαναπάει, το γνωρίζω, αισθάνομαι και κάπως ασφάλεια, πολλές φορές δεν θα πάω πιο βαθιά ή δεν θα ξεβολευτώ ώστε να δω ποια είναι τα θέματα που έχω να παρατηρήσω και να δουλέψω. Και το άλλο μου έτσι κάλεσμα ήταν όχι, θα πάμε παντού και όπου έχουμε ονειρευτεί. Και αν ξεκίνησα από τις Σεϊχέλες, θα πάμε και στην Κούβα, θα πάμε και στην Καππαδοκία, θα πάμε και στο Μπαλί. Γιατί πολύ συχνά έχω όνειρα και ακούω όνειρα από τον κόσμο, όπως και εγώ ίδια, να πάμε σε μακρινούς προορισμούς και δεν το τολμάω μόνη μου. Και λέω θα γίνω η γέφυρα. Θα πω γυναικών, γιατί το 80-90% είναι γυναίκες που συμμετέχουν στα retreat. Θέλουμε και την αντρική ενέργεια, σίγουρα. Τους θέλουμε και εσάς, ναι. Αλλά οι περισσότερες είναι οι γυναίκες που συμμετέχουν στα retreat. Και είπα θα τις πάρω και θα τις πάω εκεί που ονειρεύονται και δεν τολμάνε να κλείσουν ένα εισιτήριο με 11 ώρες πτήση και να το κάνουν επιτέλους πραγματικότητα. Και είναι πάρα πολύ ωραίο να γίνεις η γέφυρα, γιατί υπάρχουν όντως πάρα πολλές γυναίκες εκεί έξω, οι οποίες θέλουν να κάνουν, θέλουν να γνωρίσουν τον κόσμο ολόκληρο. Και πάντα έχουν αυτές τις αντιστάσεις ότι θα τα καταφέρω, πώς θα τα βγάλω πέρα, να είμαι μόνη μου. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραίο που δίνεις τη δυνατότητα σε κάθε μια γυναίκα, έτσι ανεξάρτητη, να έρθει και να σου πει «Μαριέτα, θέλω να ταξιδέψω μαζί σου στο επόμενο retreat» και να συνδεθεί με τις υπόλοιπες γυναίκες εκεί, γιατί εκεί, όπως καταλαβαίνετε, δεν είστε μόνες σας πια. Αν και η καθεμία, τουλάχιστον να μιλήσω για το κομμάτι της Καππαδοκίας, θα υπάρξει αυτό το εσωτερικό αυτογνωσιακό ταξίδι μέσα η καθεμία στον εαυτό της, αλλά για μένα πάρα πολύ βασικό είναι η σύνδεση μεταξύ των γυναικών και σε κάθε workshop, όποια και αν είναι η θεματολογία του, με ενδιαφέρει πάρα πολύ η σύνδεση και των γυναικών και των ανθρώπων γενικότερα. Να κατανοήσουμε λίγο ότι δεν είμαστε μόνοι, να κατανοήσουμε λίγο ότι ο ένας επηρεάζει τον άλλον. Το λες και ανακουφίζομαι. Ο ένας επηρεάζει τον άλλον και έχω δύναμη πάνω στον άλλον, οπότε εφόσον έχω δύναμη, ας βγάλω όλες τις καλές μου ποιότητες προς τα έξω, γιατί βελτιώνοντας τον εαυτό μου, βελτιώνω πάντα το διπλανό μου, βελτιώνω πάντα την κοινωνία στην οποία ζω. Και αντί να είμαστε συνέχεια ότι τι χάλια είναι αυτή η κοινωνία στην οποία ζούμε, να αναλάβει ο καθένας από εμάς το μερίδιο ευθύνης και να φέρνει στο τραπέζι ό,τι καλύτερο έχει. Και για να φέρνουμε στο τραπέζι ό,τι καλύτερο έχουμε, χρειάζεται να το δίνουμε πρώτα στον ίδιο μας τον εαυτό. Ακριβώς. Έτσι. Να είμαστε καλόκαρδοι, συμπονετικοί και απλόχεροι, έτσι γενναιόδοροι με τον ίδιο μας τον εαυτό για να μπορέσουμε να τα δώσουμε έτσι απλόχερα και σε όλους τους υπόλοιπους. Και σε πολλές έρευνες που θα έχετε διαβάσει, φαντάζομαι και εσύ, που μελετήσανε τι κάνει ευτυχισμένο έναν άνθρωπο, πάντα βγαίνει η επικοινωνία, η αλληλεπίδραση, η συναναστροφή. Έχουμε την ανάγκη να είμαστε σε ομάδες. Και αυτό γιατί χρειάζεται να αλληλεπιδράσω για να δω. Να δω και τα σκοτάδια μου και τις δυσκολίες μου και τα ξεσπάσματά μου, που μπορεί να υπάρξει και αυτό σε ένα retreat και είναι ένα ασφαλές περιβάλλον που μπορώ να τα βγάλω όλα αυτά προς τα έξω και να μην τα κρίνω και να μην τα καταπιέσω για ακόμα μία φορά, να μην τα βάλω κάτω από το χαλάκι, να τα αφήσω να βγουν με την καθοδήγηση κάποιου expert, όπου μπορώ γρήγορα να δω το μάθημα, να δω το γιατί και να γυρίσω με μία έτσι fast forward αυτοβελτίωση θα πω, γιατί όταν δουλεύεις 24/7 σε ένα ταξίδι, ξαναλέω σε έναν τόπο που δεν είναι το safe zone, η επίδραση είναι πολύ πιο έντονη. Και πάντα φυσικά με την καθοδήγηση κάποιου, όπως έτσι και παρέα θα κάνουμε με το coaching και το magic mirror με τις γυναίκες μας στην Καππαδοκία. Σωστά. Πες μου λίγο, μέχρι τώρα αγαπημένος προορισμός από όλα αυτά τα υπέροχα ταξίδια που έχεις κάνει? Αν υπάρχει, δύσκολη ερώτηση. Αν υπάρχει τώρα, γιατί εντάξει, είναι όλοι οι προορισμοί, νομίζω ότι κάτι έχουν να σου δώσουν. Ακριβώς, δυσκολεύομαι να διαλέξω.
Αυτό που εν τέλει βάζω σε μια σειρά μέσα μου και κατανοώ είναι ότι έχω συνδέσει κάθε προορισμό με στοιχεία. Δηλαδή, Καπαδοκία είναι γη για μένα, είναι μητέρα γη, είναι γείος, είναι σύνδεση πιο βαθιά. Οπότε έχω καταλάβει ότι τα χρειάζομαι όλα τελικά. Είμαι λίγο και πολύπλευρος άνθρωπος. Ναι. Αλλά θα έλεγα Καπαδοκία για τη γείωση, θα έλεγα Ισλανδία για το νερό και όλο αυτό που σου φέρνει το extreme σαν προορισμός, extreme φαινόμενα, έτσι, Ναι. το Βόρειος Έλλας, παγετώνες, ήλιος και μετά χιόνι και η εναλλαγή του καιρού. Αυτοί οι δύο είναι έτσι πολύ σημαντικοί για μένα και θα βάλω και έναν τρίτο, τις Σεϊχέλες, γιατί από εκεί ξεκίνησε όλο το ταξίδι. Ναι. Και εκεί είδα πρώτη φορά τροπικό έτσι δάσος και ζούγκλες και κοκοφίνικες και αυτές τις παραλίες τις μαγικές. Οπότε έχει μείνει στην καρδιά μου σαν η απαρχή όλων. Έτσι. Λοιπόν, εγώ θέλω να μοιραστώ λίγο. Γιατί όταν μου έκανε την πρόταση η Μαριέτα, όταν γνωριστήκαμε και είπαμε να μιλήσουμε και κάναμε εκείνο το πρώτο ραντεβού, γιατί της είπα αμέσως ναι. Ισχύει. Στην συνεργασία που έτσι φαινόταν ότι θα ξεκινήσει. Και χωρίς να έχουμε μιλήσει σχεδόν καθόλου. Καθόλου, και ήταν μια πληροφορία που η Μαριέτα αποκλείεται να τη γνώριζε, γιατί κανένας άλλος άνθρωπος δεν τη γνώριζε πέρα από εμένα. Λοιπόν, όταν λοιπόν μου έλεγε ότι ξέρεις, κάνουμε retreat σε όλο τον κόσμο, λέω: σε παρακολουθώ, βλέπω τη δουλειά σου εξαιρετικά και μου λέει θα μπορούσαμε να οργανώσουμε κάτι, και μου λέει: σε έχω στο μυαλό μου για την Καπαδοκία. Και αμέσως γελάω εκείνη τη στιγμή και της λέω: μη συνεχίζεις, σου λέω ναι. Πολύ απλά, στο vision board το οποίο είχα δημιουργήσει πριν 2 χρόνια, η Καπαδοκία και η εικόνα που τώρα είναι στα social και τρέχει ήταν από το δικό μου πίνακα οραματισμού, μαζί με τη Βραζιλία, όπου πήγα το ταξίδι πριν 2 χρόνια. Γενικά εκείνος ο πίνακας οραματισμού είχε λειτουργήσει, παιδιά, πήγε πάρα πολύ καλά. Είπες Βραζιλία και ήδη σκέφτηκα το επόμενο. Μου λες πήγα, αλλά το κρατάω κι αυτό. Κράτα το, γιατί με χαρά ξαναπάω, να ξέρεις. Ποιος δεν πάει ξανά στη Βραζιλία? Ναι, και είχαν γίνει πολύ ωραία πράγματα τότε, γιατί ήταν ένα ταξίδι όπου το έκλεισα σε μια κατάσταση όπου για μένα ήταν πολύ προκλητική. Έτσι, περνούσα μια κρίση στα προσωπικά μου, ήταν το διάστημα που είχα... Και να σε διακόψω, πολύ συχνά βλέπω να έρχονται στα retreat, να επιλέγουν να έρθουν σε ένα retreat, ακριβώς σε τέτοιες φάσεις ζωής. Ναι. Σε φάσεις που πρέπει να πάρω μια απόφαση, να αφήσω κάτι, και αυτό μπορεί να είναι ακόμα και ένας γάμος. Έτσι. Ναι. Ήτανε και είναι και κατάλληλο το ταξίδι, θεωρώ, σε αυτή την περίοδο ζωής. Και θυμάμαι ότι εγώ είχα φίλη Βραζιλιάνα, όπου μιλούσαμε και στις σημερινές και μου λέει Join Carnival, come here. Πήγες και στα καρναβάλια. Άκου λίγο. Όταν έκλεισα τα εισιτήρια, κανονικά ήταν περίοδος καρναβαλιού ο Φεβρουάριος. Και εγώ έκλεισα για Απρίλιο. Ναι. Έτσι. Λόγω COVID, λοιπόν, αλλάξανε για πρώτη φορά στα χρονικά οι ημερομηνίες του καρναβαλιού. Και έζησα και το καρναβάλι, όλη την εμπειρία του καρναβαλιού, λοιπόν. Υπέροχο. Και οπότε, με το που μου είπε για Καπαδοκία, που ήταν ένα στοιχείο μέσα από τον πίνακα οραματισμού μου του τότε, ήμουνα σίγουρη ότι θα προχωρήσουμε στη συνεργασία, ότι θα δημιουργήσουμε πράγματα μαζί, γιατί αν εγώ πριν 2-3 χρόνια έχω δει κάτι τόσο μπροστά, αυτό είναι ένα σημάδι, Μαριέτα, είναι ένα σημάδι να μου πει ότι έλα να σε πάω. Ήρθε η γέφυρα να περάσουμε απέναντι. Να περάσουμε παρέα απέναντι. Και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη, γιατί η Καπαδοκία δηλώνει τη γείωση, έτσι όπως είναι οι νεραϊδοκαμινάδες, τα στοιχεία όλα αυτά. Γίνο, τοπίο, χρώματα γήινα, ακριβώς. έρημος. Ταυτόχρονα έχει και την εμπειρία με τα αερόστατα, και όλο αυτό το χρώμα στον ουρανό, και ταυτόχρονα γίνονται εκεί, δουλεύουμε πράγματα. Δηλαδή, από τη μία θα βγάλουμε ρίζες, θα ριζώσουμε, θα γειωθούμε, και από την άλλη θα πετάξουμε και θα απελευθερώσουμε τη νέα εκδοχή του εαυτού μας, όλο αυτό το οποίο θέλουμε να δημιουργήσουμε. Οπότε, αν είσαι σε οποιαδήποτε βασικά φάση της ζωής σου κι αν είσαι, αλλά αν θες να βιώσεις μια αγίωση, μια μεταμόρφωση και να μπορέσεις να γνωρίσεις έτσι λίγο καλύτερα τον εαυτό σου, παρατήρηση πάρα πολύ, όσοι συνεργάζονται μαζί μου, είτε σε προσωπικό είτε σε ομαδικό επίπεδο, την αυτοπαρατήρηση την έχουν στα highlights. Δεν γίνεται. Γιατί αν δεν παρατηρήσω, δεν μπω στη διαδικασία να παρατηρήσω τον εαυτό μου και να δω τι είναι αυτό που χρειάζεται, τι επαναλαμβάνομαι να κάνω το οποίο δεν με εξυπηρετεί, δεν μπορώ να φέρω και την αλλαγή. Οπότε η αυτοπαρατήρηση είναι ένα βασικό στοιχείο το οποίο έχουμε στη συνεργασία μας. Θα το ζήσουμε και στην Καπαδοκία παρέα. Θα σου πω εδώ ότι υπάρχει στιγμή που κάνουμε session μέσα σε σπηλιά. Φαντάσου τι δουλειά μπορεί να γίνει όταν βρίσκουμε πραγματικά μέσα στη γη, χωρίς
κανέναν εξωτερικό παράγοντα να με ενοχλεί και να μου αποσπά την προσοχή, σε ένα κύκλο γυναικών ή και όχι. Με ενέργεια τώρα ανεβασμένη full, με ειδικές πρακτικές και τεχνικές που θα αξιοποιήσουμε. Και τώρα με τη σπηλιά μου το πας γιατί έχω φτιάξει το πρόγραμμα, τα sessions, αλλά μου δίνεις ένα ακόμα hint ότι όταν είμαστε σε μια σπηλιά όπου δεν θα ξαναπάμε κατά πάσα πιθανότητα εκεί πέρα, είναι πάρα πολύ ωραίο να αφήσω και όλα εκείνα τα κομμάτια της ζωής μου, τα οποία με βαραίνουν, δεν με εξυπηρετούν και δεν με βοηθούν να γίνω η καλύτερη μου εκδοχή, η γυναίκα που θέλω να είμαι. Και να ανοίξω το φτερά μου, να πετάξω όπως εγώ και όπου εγώ επιθυμώ. Έτσι, οπότε θα γίνει ακόμα πιο βιωματικό το συγκεκριμένο retreat. Καπαδοκία μαγεία θα πω πρώτα, ίσον. Πήγα στην Καπαδοκία πάλι, τελείως random, βρέθηκα μπροστά στον Αχμέτ μέσα από το WhatsApp, που ούτε καν θυμάμαι πώς με βρήκε. Υπάρχει περίπτωση να έγινε και τυχαία, είχε ταξιδέψει μια φίλη μου και μου έδωσε ένα email ενός ξενοδόχου. Ο Αχμέτ πια φίλος καρδιακός, γιατί τον φέρνω στο παιχνίδι. Είναι φανταστική και η δική του ιστορία και το πώς έφτασε να έχει 4-5 ξενοδοχεία, να διοργανώνει εκδρομές, να έχει εταιρεία που διοργανώνουν εκδρομές και είναι πια αδελφός θα πω, γιατί ξεκινήσαμε αυτό το ταξίδι στο πρώτο του το ξενοδοχείο, μόλις ξεκίνησε το δικό του ξενοδοχείο, ήταν η στιγμή που μιλήσαμε. Και έτσι διοργανώσαμε το πρώτο retreat στην Καπαδοκία μαζί με τον Αχμέτ, έναν ντόπιο που καταλαβαίνεις τι διαφορά δίνει αυτό στο όλο πρόγραμμα. Καλύτερα σημεία της Καπαδοκίας, καλύτερη υπηρεσία στην εμπειρία με το αερόστατο, γιατί υπάρχουν διάφορες εταιρείες που φυσικά δεν παρέχουν το ίδιο, έτσι. Καλύτερα εστιατόρια, καλύτερα καφέ, καλύτερες θέες και πολλές φορές προσπαθούμε να εντάξουμε την ομορφιά της και τη θέα της ώστε να κάνουμε και ένα session εκτός, στις Κοιλάδες, δηλαδή διαλέγουμε να κάνουμε μια υπασία στο Ηλιοβασίλεμα. Φτάνουμε σε ένα υπέροχο τοπίο που βλέπεις όλο αυτό το σεληνιακό τοπίο, την Κοιλάδα της Καπαδοκίας, τον ήλιο σιγά σιγά να δει, τα πορτοκαλί χρώματα. Τι καλύτερο από το να κάνεις έναν κύκλο συζήτησης εκεί, οραματισμού. Τι καλύτερο να αφήσεις κάτι σε ένα αχανές τοπίο να φύγει και να γυρίσεις στο ξενοδοχείο σου, να δουλέψεις λίγο πιο φροντιστικά σε σένα, να γράψεις και μετά από 6-7 μέρες που θα κάνεις κάτι παρόμοιο σε επανάληψη, νομίζω είναι μονόδρομος να γυρίσεις πίσω και να είσαι η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου για όσο μπορέσεις και όσο αντέξει και όποτε το ξαναχρειάζεσαι, εδώ είμαστε. Έτσι. Και βρίσκω τον Αχμέτ να στο ολοκληρώσω αυτό και είναι ένας άνθρωπος μαγικός, ένας άνθρωπος που θα είναι εκεί και θα μας δώσει όλη του την εμπειρία. Ο κολλητός είναι ο tour guide μας που θα μας δείξει και θα μας πει όλη την ιστορία, γιατί υπάρχει μεγάλη ιστορία στην Καπαδοκία. Έχουν περάσει λαοί και λαοί, θρησκείες, συνυπήρχαν ειρηνικά. Έχει να μεταφέρει πολύ πληροφορία αυτός ο τόπος και να αφυπνίσει έτσι τις αισθήσεις μας για να δούμε τι έχουν καταφέρει αυτοί οι άνθρωποι εδώ. Ήταν και στο δρόμο του μεταξιού, τι ενέργεια και τι ιστορία κουβαλάει ο τόπος που θα δω εκεί. Και τα μοναστήρια στις σπηλιές που θα παρατηρήσω, τα σκαλιστά. Οπότε έχουμε ανθρώπους ντόπιους μαζί μας να μας δώσουν ό,τι καλύτερο μπορούν από πληροφορία. Υπέροχα. Σκέψου το όλο αυτό μαζί με σένα, μαζί με μένα και μαζί με γυναίκες που έχουν έρθει με ένα σκοπό εκεί, κοινό. Νομίζω είναι μια συνταγή επιτυχίας και αυτό κάθε φορά μου δίνει έτσι ενέργεια για το κάτι παραπάνω και κάτι επόμενο. Το περιμένω πώς και πώς. Λατρεύω τους κύκλους γυναικών. Συγκινούμε πάρα πολύ. Και τώρα με το workshop που είχαμε, το Είσαι μια θεά, παρόλο που εστιάζαμε σε mindset κυρίως, σε styling και σε μακιγιάζ, η σύνδεση η οποία δημιουργήθηκε και οι ασκήσεις τις οποίες είχα φροντίσει να υπάρχουν, υπήρξε μια συγκίνηση και μια σύνδεση με αυτές τις γυναίκες που πραγματικά ήταν αξιοθαύμαστο. Οπότε σκέφτομαι πόσο πιο μαγικό θα είναι σε ένα μέρος μακρινό, γυναίκες άγνωστες μεταξύ τους, όπου θα βρεθούμε, θα συνδεθούμε εκεί, η καθεμία για το δικό της σκοπό, που βέβαια ποιος είναι ο σκοπός. Όλες έχουν να πάει καλύτερα και να είναι πιο ποιοτική η ζωή τους και η καθεμία θα βάλει από κάτω τα bullet points της, ας πούμε. Και πιο κοντά στις πραγματικές τους ανάγκες. Ακριβώς. Είναι από μόνο έτσι πολύ. Με ενθουσιάζει πάρα πολύ η ιδέα και με συγκινεί ταυτόχρονα και το περιμένω πώς και πώς, Μαριέτα. Συγκινούμε και εγώ συχνά, βασικά κλαίω κάθε φορά στο retreat και στον αποχωρισμό και κατά τη διάρκεια. Στιγμές που βλέπω τις γυναίκες να έχουν απελευθερωθεί, να έχουν δεθεί μία με την άλλη, να γελάνε, να κλαίνουν, να κοιτάνε τα τοπία, τα μέρη, να συνδέονται βαθιά.
Και το μαγικό εδώ είναι ότι έχουμε διάφορες ηλικίες. Έχουμε πολύ συχνά έτσι κοπέλες που τώρα ανακαλύπτουν, είναι γύρω στα 28, 29, 30, τώρα ανακαλύπτουν κάποιες πτυχές του εαυτού τους. Έχουμε γυναίκες που είναι 60 χρονών και έχουν κάνει μια σημαντική πορεία με πολλή σοφία και έρχονται στον κύκλο και μεταφέρουν τη δική τους εμπειρία και ενέργεια. Έχουμε καμιά φορά μαμά με κόρη. Στιγμές, γυναίκες δηλαδή που έχουν να μεταφέρουν εμπειρία και στιγμές που καθρεφτίζουμε εν τέλει όλες μας την ηλικία των 20. Ίσως κάποιο τραύμα που μπορεί να έχω οικογενειακό, αφορά πατέρα, μητέρα, το ακούω από τη διπλανή μου και ταυτίζομαι. Παρατηρώ πώς θα ήθελα να είμαι στα 60, γιατί βλέπω, έχει τύχει να έχω και 70 χρονών γυναίκα που ήρθε να συμμετέχει μαζί μας στην Ισλανδία σε ένα retreat και να έχει ανέβει την πεζοπορία 3 ώρες με τα μπατόν της κυρία και να την κοιτάω και να λέω, μετά από το σοκ που πέρασα με το νοσοκομείο, αισθανόμουν συνέχεια ότι τελειώνει ο χρόνος τώρα. Ότι πρέπει να τρέξω γρήγορα και να τα προλάβω όλα τώρα, γιατί ξέρω πως είναι να σου πούνε ότι μπορεί να πεθαίνεις. Και την έβλεπα και της λέω, σε ευχαριστώ που σε είδα να ανεβαίνεις στο βουνό 70 χρονών με τα μπατόν σου και με τέτοια ωραία άνεση, γιατί μου δείχνεις ότι δεν σταματάει η ζωή στα 30, 40, 50. Έτσι. Υπάρχει δυνατότητα να συνεχίσω να κάνω αυτά που αγαπώ και να τα προσαρμόσω στην ηλικία μου. Έτσι. Οπότε τα ερεθίσματα που παίρνεις από τις διάφορες γυναίκες είναι χρυσός για εμένα. Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν η Mind, υπάρχουν όλα αυτά τα υπέροχα ταξίδια, οι υπέροχοι προορισμοί, τα όνειρα τα οποία εκπληρώνεις σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Είσαι σαν μια νεραϊδούλα. Φοράς και τα μόφ σου, σήμερα είναι και τα μαλάκια σου, έτσι ζουγρά, έτσι σαν νεραϊδούλα είσαι. Θέλω να μου πεις, εσύ Μαριέτα, ένα μεγάλο δικό σου όνειρο. Όχι για τώρα, έτσι ένα μακρινό. Ή ο σκοπός της ζωής σου, ποιος θα λέγαμε, το όραμά σου, ποιο θα λέγαμε ότι είναι. Αισθάνομαι πολύ κοντά στο όραμά μου. Το μόνο που έρχεται σαν γρήγορη εικόνα είναι να καταφέρω να το μεγαλώσω στο βαθμό που θέλω. Και έτσι ένα τρελό όνειρο είναι να καταφέρω να ζω κάπου στη φύση, σε μια οικοκοινότητα. Ναι. Ίσως με πολλούς ανθρώπους που ταξιδέψαμε παρέα. Ωραία. Να έχω το δικό μου σπίτι κοντά στη φύση, να έχω μια ζωή πολύ κοντά στη φύση και να βρίσκομαι ακριβώς στο κέντρο μου. Χωρίς να φεύγω από αυτό που είναι κάτι που αντιμετωπίζουμε συχνά στους γρήγορους ρυθμούς της πόλης. Ένα όνειρο λοιπόν θα ήταν να μαζέψω όλους αυτούς τους υπέροχους ανθρώπους που έχω γνωρίσει και να έχω ένα σπίτι στο χωριό που λέμε στη φύση. Δεν ξέρω αν θα είναι Ελλάδα, εξωτερικό Κούβα, Σεϊχέλες, ένα νησί μόνο του με 2 φοίνικες. Αλλά σίγουρα το κάλεσμά μου είναι να έχει μεγαλώσει αυτή η κοινότητα ανθρώπων τόσο πολύ που να αισθάνομαι ότι είναι μια οικογένεια και να μπορέσουμε να ζήσουμε κάπου ειρηνικά, όμορφα, ήσυχα, συνδεδεμένοι, χωρίς πολύ γρήγορους ρυθμούς και στρες, στη φύση. Έτσι, αυτό είναι ένα όραμα. Το τελευταίο ίσως στον πίνακα οραματισμού. Τέλειο. Είναι ένα σπίτι έτσι σε μια λίμνη. Πολύ ωραία. Και θα ήθελες να κάνεις ένα κλείσιμο για τους φίλους που θα ακούσουν και θα δουν το συγκεκριμένο επεισόδιο. Θα κλείσω με το Mind Retreat. Τι είναι retreat, θα πω καταφύγιο. Και κλείνοντας θέλω να πω ότι ίσως χρειάζεται κάποιες φορές να μπούμε σε ένα καταφύγιο, να παρατηρήσουμε τους εαυτούς μας, να ζητήσουμε ίσως βοήθεια, να δεχτούμε βοήθεια. Οπότε το κάλεσμά μου είναι βρες το καταφύγιο που σου ταιριάζει. Είναι το δικό μας retreat στην Καπαδοκία, είναι ένα retreat 3 μέρες κάπου, είναι το να φύγεις μόνος σου σε ένα ξενοδοχείο και να παρατηρήσεις, να μπεις στο καταφύγιο αυτό. Και ξεκίνα να γράφεις και να βλέπεις τι πραγματικά θέλει η καρδιά σου, χωρίς ίσως να χρειαστεί και κάποιο γερό χαστούκι, νοσοκομείου ή απόλυσης χωρισμού. Στο τώρα, όπως είσαι. Μπες στο καβούκι σου. Αν θέλεις να σε βοηθήσει κάποιος άλλος, έλα σε ένα retreat μαζί μας. Πήγαινε σε κάποιο retreat. Τα θεωρώ τον καλύτερο τρόπο ταξιδιού και η καλύτερη επιλογή στο να ξεφύγω. Τα κάνω και εγώ για τον εαυτό μου, πηγαίνω σε αλλονών retreat. Ναι. Διάλεξε για μένα, η συμβουλή μου είναι ένα retreat. Μπες σε αυτό το καταφύγιο και απλά παρατήρησε. Μην κάνεις τίποτα άλλο. Δες τον εαυτό σου πώς λειτουργεί και πώς συστήνεται σε μια νέα κατάσταση έξω από αυτό που έχει συνηθίσει μέχρι τώρα. Αυτό. Νομίζω ότι αν το κάνουμε όλοι αυτό μία φορά στη ζωή μας, έστω μία, θα γνωρίσουμε πραγματικά ποιοι είμαστε στο τώρα, σίγουρα, και από εκεί και πέρα είναι στο χέρι μας, αν αυτό που είδαμε
θέλουμε να το αυγατήσουμε, ναι. να το αναπτύξουμε, να το πάμε παρακάτω, ή αν θέλουμε απλά να το αγκαλιάσουμε γιατί είναι υπέροχο και that's it. Απλά μπες στο καταφύγιό σου και δες. Αυτό θα πω. Υπέροχο κλείσιμο. Μαριέτα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ και συμπράξαμε παρέα. Και εγώ ευχαριστώ. Και σε ευχαριστώ για τη δυνατότητα που μου δίνεις να εκπληρώσω κι εγώ ένα δικό μου όνειρο και το Your Magic Mirror Retreat να ταξιδέψεις στην Καπαδοκία 22 με 27 Μαΐου. Ευχαριστούμε και σένα που άκουσες ή είδες ένα ακόμα επεισόδιο του Win-Win Podcast. Σε περιμένουμε σύντομα στο επόμενο. Γεια χαρά!